Μια σούπερ αποκάλυψη έκανε ο Αλκιβιάδης Στεφανής στην τηλεόραση του Sky. Ο επίτιμος αρχηγός ΓΕΣ και πρώην υφυπουργός Εθνικής Αμήνης ανέφερε κάτι για το οποίο υπήρχαν πληροφορίες και είχε συζητηθεί εκτενώς τους τελευταίους μήνες του 2022. Αλλά δεν είχαμε ακούσει ποτέ επίσημα χείλη από πλευράς κυβέρνησης να το επιβεβαιώνουν. Ας πάρουμε όμως τα πράγματα από την αρχή. Στα τέλη του Αυγούστου του 2022, ο Τούρκος πρόεδρος Ρετζέπ Ταΐπ Ερντογάν χαρακτήρισε εχθρική ενέργεια από πλευράς Ελλάδας ένα υποτιθέμενο κλείδωμα τουρκικών μαχητικών από τους S-300 σε μια προσπάθεια να εκθέσει τη χώρα μας στο ΝΑΤΟ και τη ΣΥΠΑ, οι οποίες είχαν επιβάλει κυρώσεις στην Τουρκία για τους τουρκικούς S-400, με αποτέλεσμα η Τουρκία να αποβληθεί από το πρόγραμμα των F-35. Θυμηθείτε τι ανέφερε η εκπομπή Monitor στις 2 Σεπτεμβρίου 2022. Στις 23 Αυγούστου 2022, μετά το τέλος άσκησης της πολεμικής μας αεροπορίας και κατά την επιστροφή 6 μαχητικών αεροσκαφών στην Κρήτη, τουρκικά μαχητικά αεροσκάφη επιχείρησαν να παρενοχλήσουν ελληνικά F-16. Συγκεκριμένα, 2 ζεύγοι τουρκικών F-16 εισήλθαν στο FIR Αθενών χωρίς να καταθέσουν σχέδιο πτήσης, παραβίασαν τον εθνικό εναέριο χώρο και στη συνέχεια το πρώτο πέταξε πάνω από τα διβούνια βορειοδυτικά Κάσου Καρπάθου στα 27.000 πόδια στις 10:57 το πρωί και 3 λεπτά αργότερα το δεύτερο ζευγάρι των τουρκικών F-16 πέταξε πάνω από το Καμιλονήσι βορειοδυτικά Κάσου Καρπάθου στα 27.000 πόδια επίσης. Οι πληροφορίες ανέφεραν ότι στόχος των τουρκικών μαχητικών ήταν να χαρτογραφηθεί η βάση των S-300 στην Κρήτη. Όπως έγινε γνωστό, τα τουρκικά F-16 συνόδευαν ένα φωτογραφικό αεροσκάφος Phantom RF-4 με σκοπό τη λήψη αεροφωτογραφιών των συγκεκριμένων αντιαεροπορικών συστημάτων αλλά και τον εντοπισμό της ακριβούς τοποθεσίας τους. Τα αεροσκάφη κινήθηκαν αρχικά εντός του FIR Άγκυρας με πορεία νότια και εν συνεχεία δυτικά προς τη Βόρεια Κρήτη. Προηγουμένως είχαν ανεφοδιαστεί με καύσιμα από υπτάμενο τάνκερ πάνω από την Αλικαρνασσό, ακριβώς στο μέσο της διαδρομής τους, έτσι ώστε να μεγιστοποιήσουν την ακτίνα δράσης τους σε περίπτωση που γινόταν αναγκαστική αλλαγή κατεύθυνσης. Λίγες ημέρες αργότερα μπήκε μπροστά η τουρκική προπαγάνδα. Μέσω πηγών του Υπουργείου Άμυνας, η Τουρκία μίλησε για νέες ελληνικές παρενοχλήσεις, αυτή τη φορά από τους S-300 που βρίσκονται στην Κρήτη. Μάλιστα οι Τούρκοι έκαναν λόγο για εχθρική ενέργεια από την πλευρά της Ελλάδας, όταν από τον Ιανουάριο μέχρι τον Ιούλιο του 2022 έχουν σημειωθεί 4.734 παραβιάσεις του εθνικού μας εναέριου χώρου, 77 λιγότερες δηλαδή από το έτος του 2019, κατά τη διάρκεια του οποίου είχε καταγραφεί ρεκόρ παραβιάσεων. Συγκεκριμένα, η Τουρκία ισχυρίστηκε ότι το ραντάρ παρακολούθησης στόχων και καθοδήγησης πυράβλων του συστήματος S-300 κλείδωσε με το ραντάρ του το τουρκικό F-16, το οποίο ήταν σε αποστολή αναγνώρισης. Η Αθήνα διέψευσε τα τουρκικά fake news και υποστήριξε ότι ουδέποτε το ρωσικό αντιαεροπορικό σύστημα κλείδωσε τουρκικό μαχητικό. Οι Τούρκοι εξαιτίας της γκάφας της κυβέρνησης Ερντογάν με την αγορά των S-400 αποβλήθηκαν από το πρόγραμμα F-35 και εξαιτίας των αμερικανικών κυρώσεων αντιμετωπίζουν προβλήματα στην αναβάθμιση των F-16 την ώρα που η Ελλάδα εξοπλίζεται με Ραφάλ, αναβαθμίζει τα F-16 της σε Viper και είναι στον προθάλαμο του προγράμματος των F-35. Έτσι προσπαθούν να βρουν τρόπους ώστε να βάλουν τρικλοποδιές στο εξοπλιστικό σχέδιο της χώρας μας, κάνοντας λόγο για παραβίαση των αμερικανικών νόμων με κυρώσεις στη βάση του νόμου Κατσά, όπως συνέβη και με τους ίδιους δηλαδή. Αυτή τη φορά όμως η κατσίκα δεν μάσησε τράμα. Γιατί, όπως αναφέρει δημοσίευμα του έγκυρου Hellas Journal που διατηρεί ο Μιχάλης Ιγνατίου, το State Department δεν συμμερίστηκε τους τουρκικούς σχεδιασμούς. Έτσι κι αλλιώς, η περίπτωση των S-300 δεν έχουν απολύτως καμία σχέση με την αγορά από την Τουρκία των ρωσικών S-400, οι οποίοι αποκτήθηκαν για να χρησιμοποιηθούν εναντίον της Ελλάδας, της Κύπρου και άλλων χωρών της Ανατολικής Μεσογείου.
Οι S-300 αγοράστηκαν από την Κυπριακή κυβέρνηση και μετά τη μεσολάβηση του τότε Υπουργού Εξωτερικών Ρίτσαρντ Χόλμπρουκ, ο οποίος είχε μιλήσει με την Αθήνα και την Άγκυρα σε ανώτατο επίπεδο και εστάλησαν στην Κρήτη τον Δεκέμβριο του 1998. Η αγορά έγινε από τον τότε πρόεδρο της Κυπριακής Δημοκρατίας Γλάφκο Κλείδη, ο οποίος ενέδωσε να μην τους εγκαταστήσει στο νησί, όταν τον αγκατέλειψε κυριολεκτικά ο τότε πρωθυπουργός Κώστας Σιμίτης, ο οποίος εν αγνία του Κύπριου ηγέτη είχε συμφωνήσει με τους Αμερικανούς για τη μεταφορά των S-300 στην Κρήτη με την έολη δικαιολογία ότι η Τουρκία θα κτυπούσε το σύστημα αν αυτό είχε εγκατασταθεί στο νησί. Μιλώντας στην ιστοσελίδα Hellas Journal, εκπρόσωπος του State Department ήταν ξεκάθαρος. Η απόκτηση των S-300 από την Ελλάδα έγινε δεκαετία του 1990, δεκαετίες πριν από την υιοθέτηση του νόμου Κατσά, τόνισε χαρακτηριστικά ο Αμερικανός εκπρόσωπος και κάλεσε τις δύο χώρες του ΝΑΤΟ να εξασφαλίσουν πλήρη διαλειτουργικότητα εντός της συμμαχίας. Είναι φανερό ότι η Συμβουλή απευθύνεται στην Τουρκία και όχι στην Ελλάδα, καθώς οι S-300 εγκαταστάθηκαν στην Κρήτη σε συνεργασία με την Ουάσιγκτον. Η Ελλάδα δεν έχει παραβιάσει κανένα όρο εκείνης της συμφωνίας των ΗΠΑ με την Αθήνα και τη Λευκοσία. Οπότε οι τουρκικοί ισχυρισμοί είναι αβάσιμοι. Δείχνουν όμως ξεκάθαρα πού μπορεί να το τραβήξει η Άγκυρα για να πετύχει τους σκοπούς της. Και επανερχόμαστε στο σήμερα. Όπως ακούσατε και στο ρεπορτάζ, η Αθήνα διέψευσε ότι ενεργοποιήθηκε το σύστημα S-300 και λόκαρε τα τουρκικά μαχητικά. Και τότε τι συνέβη? Οι πληροφορίες που έρχονταν στα αυτιά μας υποστήριζαν ότι τα τουρκικά μαχητικά κλειδώθηκαν από τα συστήματα των Ραφάλ, τα οποία οι Τούρκοι πιλότοι ούτε καν αντιλήφθηκαν και τράπηκαν σε άτακτη φυγή υπό το καθεστώς πανικού. Στις 24 Ιανουαρίου 2023, ο επίτιμος αρχηγός ΓΕΣ Αλκιβιάδης Στεφανής επιβεβαίωσε το κλείδωμα των τουρκικών F-16 από ελληνικά Ραφάλ, κάνοντας μια πολύ μεγάλη αποκάλυψη, η οποία εξηγεί γιατί οι Τούρκοι αντιδρούν τόσο σφοδρά στο εξοπλιστικό πρόγραμμα της Ελλάδας, εξαπολύοντας απειλές. Θα σας δώσω ένα παράδειγμα, κύριε Κωστίδη, που νομίζω το θυμάστε. Πριν από αρκετό καιρό η Τουρκία παραπονέθηκε ότι εμείς ενεργοποιήσαμε τους S-300 και εγκλωβίσαμε τουρκικά αεροσκάφη τα οποία πετάγανε νοτίως της Κρήτης. Βεβαίως και δεν έγινε αυτό, όπως και έγινε η ανακοίνωση. Ποιος εγκλώβιζε τα τουρκικά αεροσκάφη? Τα Ραφάλ, από πάνω από 250 χιλιόμετρα μακριά. Κρατήστε την ατάκα του Αλκιβιάδη Στεφανή ότι τα Ραφάλ λόκαραν τα τουρκικά μαχητικά από 250 χιλιόμετρα μακριά. Ποιος εγκλώβιζε τα τουρκικά αεροσκάφη? Τα Ραφάλ, από πάνω από 250 χιλιόμετρα μακριά. Θυμηθείτε τα δημοσιεύματα που κυκλοφόρησαν τέλη Δεκεμβρίου του 2022 που υποστήριζαν ότι οι γαλλικές ρηπές μπορούν να εγκλωβίσουν τους Τούρκους από την Εύβοια. Αυτό λοιπόν, είναι μεγάλη είδηση. Αυτό είναι σοβαρή είδηση. Άρα λοιπόν αντιλαμβανόμαστε ότι οι επιχειρησιακές δυνατότητες οι οποίες έχουν τα οπλικά συστήματα αυτά, χθες δόθηκε μια πολύ αναλυτική συνέντευξη του εκτελεστικού αντιπροέδρου της Lockheed Martin, του κυρίου Ούλμερ, ο οποίος είπε το εξής: και σε αυτή την κατηγορία ανήκουν και τα αναβαθμισμένα τα F-16 και τα Rafale. Δεν είναι ένα εργαλείο, είναι μια πλατφόρμα οπλικού συστήματος από την οποία μπορείς να διαχειριστείς μέσα οπλικά και από άλλους κλάδους. Δηλαδή, παράδειγμα, ένα Rafale ή ένα F-35 μπορεί να διαχειριστεί και να κατευθύνει τα οπλικά συστήματα ενός πλοίου, που θα τα εκτοξεύσει ένα πλοίο το οποίο είναι κοντά σε ένα νησί. Επιχειρησιακός κόμβος. Σαν στρατηγείο. Είναι στρατηγείο. Στην αποκάλυψη του Αλκιβιάδη Στεφανή αναφέρθηκε ο Σάββας Καλεντερίδης στην εκπομπή Zoom Powered by Hack. Να κάνω μια αναφορά σε αυτό που είπε ο κύριος Στεφανής, Αλκιβιάδης Στεφανής, πρώην αρχηγός ΓΕΣ και πρώην υφυπουργός άμυνας. Μιλώντας το πρωί σε έναν τηλεοπτικό σταθμό, έκανε μια τρομερή αποκάλυψη. Ότι ο εγκλωβισμός των τουρκικών αεροσκαφών πριν από μερικούς μήνες στην Κρήτη, για τους οποίους η Τουρκία κατηγόρησε την Ελλάδα ότι ενεργοποίησε τα ραντάρ των S-300, μας κατηγόρησε στο ΝΑΤΟ, ο κύριος Στεφανής είπε ότι τώρα, αφού το είπε, να το πούμε, δεν είναι μυστικό, το γνωρίζαμε ίσως αυτό, ότι τελικά αυτός ο εγκλωβισμός έγινε από τα ραντάρ των Ραφάλ. Ήταν αυτό, εκείνος ο εγκλωβισμός ενός μήνους τουρκικών αεροσκαφών, εγκλωβίστηκαν ταυτόχρονα όλα, ενώ μέχρι τώρα είχαμε
αεροσκάφος με αεροσκάφος τις αερομαχίες. Όταν τον έπαιρνες από πίσω, τότε τον εγκλώβιζες, άναβαν τα λαμπάκια. Τώρα λοιπόν άναψαν όλα τα λαμπάκια. Χωρίς να μας δουν οι Τούρκοι, να δουν από πού τους ήρθε. Είναι αυτό που λέει ο λαός, την έφαγε, του ήρθε από εκεί που δεν περίμενε. Λοιπόν, δεν κατάλαβε από πού του ήρθε. Και έτσι οι Τούρκοι γύρισαν πίσω εκείνη την ημέρα. Ξέρετε, μετά από κάθε επιχείρηση και αεροπορική έχουμε την ενημέρωση και επιστρέφοντας πίσω ξανά κάνουν έναν απολογισμό. Γύρισαν πίσω οι άνθρωποι και πραγματικά είπαν αυτό που έπαθαν. Αυτό πήγε στο τουρκικό Αιγαίο, έφτασε μέχρι τον Ερντογάν, εκνευρίστηκαν τότε οι Τούρκοι. Τώρα λοιπόν μας αποκάλυψε ο κύριος Στεφανής, είναι σοβαρή αποκάλυψη, ότι έγινε από τα Ραφάλ. Γι' αυτό το θέμα θα μιλήσουμε αύριο, θα πούμε περισσότερα, αλλά εν πάση περιπτώσει όσο η Ελλάδα αποκτά σταδιακά ισχύ και γίνεται μια κανονική χώρα, διότι τόσα χρόνια, όπως θα δείτε στο βιβλίο, υποχώρηση, ντόμινο των υποχωρήσεων, ήρθε η στιγμή να αναστηλώσουμε το κύρος της χώρας διεθνώς. Θέλω να καταλάβω κάτι. Εγώ αυτό που κατάλαβα είναι ότι επειδή υπήρξε μια τότε συζήτηση για τον εγκλωβισμό, οι Τούρκοι έλεγαν ότι είναι S-400, αλλά δεν ήταν τελικά S-400. Τα Ραφάλ είχαν εγκλωβίσει τα τουρκικά μαχητικά και μπερδεύτηκαν. Δηλαδή τα Ραφάλ ήταν με μεγάλη απόσταση, μπορούσαν και εγκλώβισαν τα τουρκικά μαχητικά. Αυτό κατάλαβα. Όπως το λέτε είναι, δεν μπορέσανε να εκτιμήσουν και δεν γνωρίζουν τις επιχειρησιακές δυνατότητες των Ραφάλ. Και δεν μπορέσανε ποτέ να φανταστούν ότι ένα αεροσκάφος και τα συστήματα ελέγχου πυρός που έχει επάνω έχει τόσες μεγάλες δυνατότητες. Τα Ραφάλ έχουν δημιουργήσει νέα δεδομένα στο Αιγαίο. Αλλάζει όλο το τοπίο. Οι Τούρκοι επιτελείς βλέπουν με τρόμο να έχουν αλλάξει οι τακτικές μάχες στον αέρα και δεν έχουν αντίδοτο για να αντιμετωπίσουν την κυριαρχία της Ελλάδας.